Ωραία. Πραγματικά, αυτό για μένα είναι... Με συγχωρείς, Καρμέν. Είναι σειρά μου να μιλήσω. Έλα. Κάθισε. Δεν είμαι ο μπαμπάς σου. Όχι. Όχι. Τι κρίμα. Δεν ξέρεις πόσο θα ήθελα να ήσουν ο μπαμπάς μου. Κι εγώ επίσης. Κι εγώ θα ήθελα πολύ να ήμουν. Όμως ξέρω πως δεν είμαι. Πώς το ξέρεις? Απλώς το ξέρω. Πέρα από το γεγονός ότι δεν είσαι κόρη μου και δεν είμαι ο μπαμπάς σου, σου προτείνω μια συμφωνία. Πες μου πώς σου φαίνεται. Θα συνεχίσουμε να αγαπιόμαστε πολύ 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 για πάντα. Θα μπορείς να βασιστείς πάνω μου όποτε θες και για ό,τι θες. Συμφωνείς? Ναι? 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 Ναι. Με πολύ που αναγκαστήκατε να με διώξετε από το σχολείο. Έκανα ό,τι ήταν δυνατόν από την πρώτη κιόλας μέρα και δυστυχώς δεν ξέρω, μάλλον δεν αποδείχθηκα αντάξιος. Καλά, δεν είναι ανάγκη να κάνεις έτσι, Μπελτράν. Ησύχασε, θα πας σε κάποιο άλλο κολέγιο. Όχι. Ο μπαμπάς δεν θα δεχτεί. Δεν θα το κάνει και το μόνο βέβαιο είναι ότι θα με στείλει στην Αργεντινή. Αυτό ελπίζω. Τότε, λυπάμαι πάρα πολύ, αλλά αυτό το σχολείο δεν δέχεται μαθητές σαν και σένα, ξέρεις. Τι κρίμα. Και πότε θα επιστρέψω? Σήμερα κιόλας. Α, ωραία. Μπαρκαρόλι. Μπαρκαρόλι. Αχ, δεν καταλαβαίνω τι με έπιασε έτσι ξαφνικά, για το Θεό. Όχι. Ας το ξεχάσουμε. Όχι. Σας το ζητάω, Σαχάρη, σας παρακαλώ. Όχι. Μου άρεσε τόσο, δεν πρόκειται να το ξεχάσω Είναι ποτέ. σημαντικό για μένα. Σας παρακαλώ, σας το ζητάω, Σαχάρη, να μην το πείτε πουθενά. Δεν ξέρω τι έπαθα. Θα μείνει μεταξύ μας, δεν θα το πω σε κανέναν. Μου αρκεί που το ξέρω μόνο εγώ. Αλήθεια το λέτε? Με έκανες ευτυχισμένο. Σοβαρά? Σοβαρά. Κορίτσια, δεν μπορώ να το πιστέψω. Το είχα το DVD και εξαφανίστηκε. Ήμουν έτοιμη να το... Μου το έκλεψαν. Μου έκλεψαν το DVD, είναι καταστροφή. Καλή μου, μην αγχώνεσαι. Γιατί εσύ, ευτυχώς, Αντωνέλα, που έχεις φίλη σαν την Κέιτ και σαν και εμένα, που είμαστε έτοιμες να σου συμπαρασταθούμε σε ό,τι σου συμβαίνει, κορίτσι μου. Σου είχε κλέψει η Λουσιάνα και εμείς το πήραμε πίσω. Ναι, πράγματι, το είχε μέσα στην τσάντα της. Αλλά τι καλά, κορίτσι. Όχι. Τώρα όμως θα περιμένεις πολύ για να το πάρεις πίσω. Να περιμένω τι, Πία? Να περιμένεις να σου εξηγήσω πώς θα είναι τα πράγματα από εδώ και πέρα, αγάπη μου. Δεν μπορώ να ξεχάσω τη φίλη σου γιατί είμαι μάνα. Τι φοβερά. Αυτό σου είπε. Δεν ξέρεις πόσο κρατήθηκα για να μην γελάσω μπροστά της. Και να ήθελε να πει κάτι, τώρα της κόπηκε η όρεξη, θα δεις. Επιτέλους μπορώ να αναπνεύσω ήρεμα. Όχι, μην το κάνεις ακόμα, γιατί μέχρι να παντρευτείς το Λεάνδρο η Καρμενσί ήταν μια κινούμενη βόμβα, αγάπη μου. Μια βόμβα, έτοιμη να εκραγεί. Τικ-τακ. Να προσέχεις, μην εφησυχαστείς με τίποτε στον κόσμο. Με τίποτα στον κόσμο. Με τίποτα στον κόσμο, πρόσεχε. Να υπολογίζω σε σένα σαν να ήσουν πατέρας μου. Μπορώ να ζητήσω ό,τι θέλω. Για παράδειγμα, αν χρειαστώ κι άλλα τραγούδια, θα συνθέσεις κι άλλα. Ναι. Αν ντρέπομαι να τραγουδήσω μπροστά στον κόσμο, θα είσαι πάντα μαζί μου. Πάντα, πάτη μου. Κι αν τσακώνομαι με τις φίλες μου και παρεξηγούμε πολύ, Είμαι το Ματίας. Αχ, δεν με νοιάζει με ποιον. Ναι. Θα είσαι πάντα μαζί μου. Και θα κάνουμε πολλές βόλτες και θα μπορείς να έρχεσαι σπίτι μου όποτε θες Νομίζω ότι εσύ. κάνετε πολλά σχέδια εσείς οι δύο και πιθανόν να μην μπορέσετε να τα πραγματοποιήσετε. Όχι, θα δεις, όλα θα γίνουν. όλα θα γίνουν. δεις. Α, ναι. Ναι, σίγουρα.
Μάλιστα, αν αυτή η κυρία σου πει κάποτε όχι, θα το πει σε μένα και εγώ θα την πείσω να πει το ναι. Ωραία, υπέροχα. Λοιπόν, Πάτη, μπορείς να μ' αφήσεις μόνη με αυτόν τον κύριο που θα σου λέει ναι σε ό,τι σου λέω εγώ, όχι? Όχι! Πώς? Άφησε μας λίγο, μόνο για λίγο. Μόνο επειδή το λες εσύ, ναι. Ωραία, τώρα το παράκανες. Βγάζεις και γλώσσα. Θα βάλω αυτό, αλλιώς θα κρυώσω. Γεια! Γεια. Πρώτα απ' όλα θέλω να σου πω ότι δεν θέλω να σε βάλω σε δεύτερη μοίρα. Όχι, όχι, δεν είναι αυτός ο λόγος που ζήτησα από την Πάτη να μιλήσουμε μόνοι μας. Τότε, γιατί? Γιατί θέλω να μιλήσουμε σοβαρά. Παρακαλώ. Συγγνώμη, κυρία Διευθύντρια. Θέλουμε να σας μιλήσουμε, γίνεται? Φυσικά γίνεται, ναι. Θέλουμε να σας πούμε όλη την αλήθεια για ό,τι συνέβη με τον Ματίας. Α, πείτε μου, τι συνέβη? Το ξέρετε ότι ο Ματίας περνάει πολύ χάλια στη Νέα Υόρκη? Όχι, όχι, συγγνώμη, εγώ δεν ήξερα ότι δεν περνούσε Ναι, ήταν καλά. πολύ χάλια. Περνούσε απέσια. Σαντιάκο, άσε να μιλήσει ο Φαγκούντο. Εντάξει, Φακούντο, λέγε. Ξέρουμε ότι δεν ήταν το καλύτερο που θα μπορούσαμε να είχαμε κάνει, μα... Ναι, μα, τι? Μας ρωτήσατε ποιος είχε τηλεφωνήσει στις Ηνωμένες Πολιτείες υποκρινόμενος εσάς. Εμείς ήμασταν. Νομίζαμε ότι έτσι θα βοηθούσαμε τον Ματίας. Ναι, φανταστήκαμε πως με αυτόν τον τρόπο θα γυρνούσε πίσω. Και όλοι είμαστε υπεύθυνοι γι' αυτό. Ναι, όλοι. Όχι, όλοι όχι. Υπάρχει μια μαθήτρια η οποία δεν είναι εδώ, η Ζωζεφίνα. Η Ζωζεφίνα δεν έχει καμία Έχει σχέση. μεγάλη σχέση, ηρεμία παρακαλώ. Η Ζωζεφίνα ήρθε αυτοπροσώπως για να μου πει εδώ στο γραφείο μου να μην πάρω τηλέφωνο στη Νέα Υόρκη. Όχι, Δεν ακούω τίποτα. Είναι το ίδιο υπεύθυνοι με όλους σας. Και πρέπει να αναλάβετε τις ευθύνες σας. Γι' αυτό λοιπόν, τόσο εσείς όσο και η ίδια θα πάρετε την τιμωρία που σας αξίζει. Τι τιμωρία? Αποβάλλεστε όλοι από το σχολείο. Θα μας διώσετε. Μα τι λέτε? Όχι, σας παρακαλώ. Όχι, δεν το κάναμε. Όχι, μη με παρακαλάτε γονατιστή. Σηκωθείτε όλοι αυτή τη στιγμή αρκετά. Συμπεριφερθείτε ως υπεύθυνοι άνθρωποι. Αυτό που κάνατε είναι ασυγχώρητο. Έτσι θα βάλετε μυαλό και θα σκεφτείτε τη συμπεριφορά σας. Να φύγετε αυτή τη στιγμή. Σήμερα κιόλας θα ειδοποιήσω τους γονείς σας για την απόφασή μου. Δεν μπορεί, Όχι, σας παρακαλώ. Ναι, ησυχία. Έχεις τρελαθεί. Μου κάνεις πλάκα, έτσι δεν είναι, Πία? Όχι, αγάπη μου, δεν σου κάνω καθόλου πλάκα. Έχεις τρελαθεί. Δεν έχω τρελαθεί. Αν δεν θες να καταλήξει αυτό το DVD στα χέρια του Ματίας, θα πρέπει να κάνεις αυτό που θα σου πω εγώ. Από σήμερα, αυτή που θα κάνει κουμάντο είμαι εγώ και εσύ θα υπακούς. Και αν δεν υπακούσω, τι θα γίνει? Αν δεν υπακούσεις, αυτή που θα φύγει από τις Λασδιβίνας θες εσύ. Ο Λάνδρο μου είπε ότι ξέρει πως δεν είναι ο μπαμπάς μου. Όμως μου είπε να του συμπεριφέρομαι σαν να ήταν. Αχ, Μάτι, αν μπορούσα να βρω τον μπαμπά μου, θα ήθελα να ήταν σαν κι αυτόν. Τέλος πάντων, προς το παρόν έχω τον Λεάνδρο και... να, καταλαβαίνεις, ξέρεις τι θέλω να πω. Αχ, πόσο καιρό έχουμε να τα πούμε, Μάτι. Περίπου από τότε που έχω να μιλήσω στον άλλον Ματίας. Ξέρεις για ποιον σου μιλάω, έτσι? Γι' αυτό σε έβγαλα και σένα, Ματίας. Το όνομα του αγοριού που μου αρέσει. Δεν ξέρεις πόσο μου λείπει. Πολύ. Άσε που η μαμά μου είπε πως όταν το σκέφτομαι παίρνω ένα χαζοχαρούμενο ύφος. Δεν ξέρεις. Είναι κούκλος. Τόσο κούκλος όσο και εσύ, Μάτι. Εμπρός. Γεια, Ματίας. Πώς? Γυρίζεις πάλι εδώ? Με διώξανε, μπαμπά. Έρχομαι στο Μπουένος Άιρες. Και μου το λες τόσο άνετα ότι σε διώξαν από το σχολείο. Θέλεις να πάθω καρδιακή προσβολή? Μπαμπά, από την αρχή σου είπα ότι δεν θέλω να έρθω. Δεν με ενδιέφερε καθόλου. Όμως εσύ με υποχρέωσες. Καταλαβαίνεις τι σημαίνει αυτό που κάνεις, γέ μου? Καταλαβαίνεις ότι πετάς στα σκουπίδια όλα όσα η μάνα σου και εγώ κάναμε για να πας εκεί? Γέ μου, μας απογοήτευσες και τους δύο. Όχι, μπαμπά, όχι. Άκουσέ με, ορκίζομαι ότι
ότι δεν το έκανα επίτηδες. Και πες στη μαμά να με συγχωρήσει και εκείνη. Γεια. Δεν το πιστεύω. Δεν μπορώ να πιστέψω πώς χαραμίζει μια τέτοια ευκαιρία. Πόσα παιδιά θα ήθελα να ήταν στη θέση του και ο κύριος λέει ότι δεν ενδιαφέρεται. Τι συμβαίνει, Ρομπέρτο, γιατί είσαι έτσι? Θα πάτεις καρδιακή προσβολή, ηρέμησε. Καρδιακή προσβολή, τι έγινε? Ο αδερφός σου πήρε για να ειδοποιήσει ότι έρχεται. Τον διώξανε από το σχολείο. Γιατί είναι ωραία? Τι είναι αυτά που λες, Ζωζεφίνα? Απορείς γιατί χαίρομαι, μπαμπά? Ναι. Είναι ο αδελφός μου. Και ξέρεις πολύ καλά ότι τον λατρεύω. Και θέλω πάρα πολύ να είναι μαζί μας. Εσύ δεν λες τίποτα? Κοίτα, Ρομπέρτο, για να πω την αλήθεια, κι εγώ χαίρομαι πάρα πολύ που έρχεται ο Ματίας. Α, όχι. Θέλουν να με πεθάνουν. Ορίστε. Τι ήθελες να μου πεις? Ότι μου άρεσαν πολύ όλα όσα είπες στην Πάτη. Όμως... Όμως... Θα ήθελα την ώρα που ρώτησε για τον πατέρα της να με άφηνες να μιλούσα καταλαβαίνω, εγώ. ναι, καταλαβαίνω. Σε καταλαβαίνω, δεν ήθελες να απαντήσω εγώ. Θες να πεις πως εφόσον δεν είμαι ο πατέρας της δεν είχα καμιά δουλειά να ανοίξω το στόμα μου. Όχι, δεν είναι αυτό. Κάνεις λάθος. Όταν μπαίνεις στην εθνική, βλέπεις τις ταμπέλες. Και αν πάρεις λάθος δρόμο, στο τέλος συνειδητοποιείς ότι δεν μπορείς να γυρίσεις και ότι πήρες λάθος δρόμο. Δεν ήθελα να πω κάτι τέτοιο. Ναι. Σου είπα ότι έπρεπε να με αφήσεις να μιλήσω εγώ. Αυτό μονάχα ήθελα να πω. Σκέφτηκα ότι αναφερόταν σε μένα και ήθελα να ξεκαθαρίσω τη θέση μου. Και έκανες λάθος. Έπρεπε να με αφήσεις εμένα να μιλήσω. Γιατί σε αυτό το θέμα δεν ξέρεις ποια είναι η αλήθεια. Δεν ξέρω ποια είναι η αλήθεια. Όχι. Δεν ξέρεις ποια είναι η αλήθεια. Κορίτσια, δεν φαντάζεστε τι ευχάριστα νέα σας έχω. Τι νέα? Ακούστε, όργανα παρακαλώ. Έρχεται ο Ματίας. Είσαι σίγουρη? Πολύ σίγουρη. Πώς έγινε αυτό? Πριν λίγο ο Μάτι πήρε στο σπίτι και μίλησε με τους γονείς μου και τους είπε ότι τον διώξαν από το σχολείο και γυρίζει πάλι πίσω. Μπορώ να μάθω ότι γιορτάζετε? Α, ναι, μπορείς. Είμαι τόσο χαρούμενη που θα σου το πω. Γιορτάζουμε που θα γυρίσει ο αδελφός μου. Ο Ματίας? Εγώ νόμιζα ότι θα γυρίσει μετά από... Συμφωνήσαμε, Αντωνέλα. Έτσι, μπράβο. Να πω κάτι. Έχω μια ιδέα. Μιας και μαζευτήκατε όλες οι χαζές, γιατί δεν επιστρέφετε επιτέλους το DVD στην Πάτη? Με τίποτα, κοπέλα μου. Το DVD το έχω εγώ και δεν θα στο δώσω. Σε πειράζει που είδαμε αυτό το DVD? Όλες, Πάτη? Όχι, εγώ πιστεύω ότι πρέπει να... Σε παρακαλώ. Ώστε η Κλεοπάτρα ήσουν εσύ. Λες πόσο γελία έγινες με τα καμώματα σου. Μην ανησυχείς, και γελία σαν και σένα άλλη δεν υπάρχει. Ποτέ δεν θα σε φτάσει. Είσαι φαβορή για το χρυσό μετάλλιο. Είσαι και η πρώτη. Πάμε, κορίτσια. Αυτές οι τρελές θα μου χαλάσουν τη μέρα και δεν θέλω να εγχωθώ καθόλου. Και ποια μίλησε για τρελές η αρχιτρελάρα. Πάμε, κορίτσια. Τι να έγινε και πήρε τώρα την αρχηγία η Πία? Ώστε δεν ξέρω ποια είναι η αλήθεια. Γιατί το λες αυτό? Γιατί έτσι είναι. Δεν καταλαβαίνω τι εννοείς με αυτό το γιατί έτσι. Τι ακριβώς δεν καταλαβαίνεις? Δεν είμαι ο πατέρας της Πάτη, το ξέρω. Γιατί... Γιατί το ξέρεις? Πρώτον, γιατί εσύ δεν θα μου έκανες κάτι τέτοιο. Τι δεν θα σου έκανα εγώ? Να μην μου πεις ότι έχω ένα παιδί. Να μου αρνηθείς το δικαίωμα της πατρότητας τόσα χρόνια. Ναι, φυσικά. Ναι, αυτό είναι, ναι, φυσικά. Και δεύτερον, γιατί... Γιατί? Δεύτερο, γιατί? Άσε. Τι? Πρόβλημά μου. Πρόβλημά σου. Τι πράγμα? Έχω πολλά προβλήματα. Γιατί? Έχω μεγάλα προβλήματα. Μα θα μου έλεγες το πρόβλημά σου. Όχι να μου εξηγήσεις. Μου είπες προβλήματα. Ότι... Εσύ έχεις προβλήματα. Εγώ έχω προβλήματα. Όλοι έχουμε προβλήματα. Εντάξει, τι προβλήματα έχεις? Πες μου τα προβλήματά σου. Όχι, είπες ότι θα μου πεις τα προβλήματά σου. Πες ότι είμαι προβληματικός. Είμαι. Τη βάψαμε. Όταν οι Ινές πει στους δικούς μας ότι μας απέβαλε, τελειώσαμε. Ναι, μόλις το μάθουν οι γονείς μου θα με σκοτώσουν. Και οι δικοί μου το ίδιο θα κάνουν. Και το κακό είναι ότι θα μας στείλουν σε διαφορετικά σχολεία για να μας χωρίσουν. Τελικά ούτε το Ματίας έχουμε, ούτε τίποτα. Ναι. Παιδιά,
Μάθατε τα τελευταία νέα. Τι? Όχι, πες. Γυρίζει ο Ματίας. Τέλεια! Γυρίζει ο Ματίας. Ίσως είπε ότι πήγαν από τη Νέα Υόρκη για να πούνε ότι δεν τον δέχονται στο σχολείο. Γυρίζει. Πολύ ωραία, Από ό,τι βλέπω πρόλαβες να τα πεις πρώτη, έτσι. Ναι, γυρίζει ο Ματίας. Το πληρώσαμε ακριβά, αλλά τα καταφέραμε. Γιατί το λες αυτό? Μας αποβάλανε όλους. Σας αποβάλανε? Ναι, μας αποβάλαν όλους. Εμένα, τα παιδιά και εσένα επίσης. Και εμένα. Πράγμα. Μα πώς Ναι, η Ινές μας είπε ότι θα σε έδιωχνε και σένα. Γεια σας. Τι έγινε, παιδιά? Πώς θα πάμε? Όλα καλά? Όλα χάλια, κύριε. Όλα χάλια. Γιατί, τι συνέβη? Η αλήθεια είναι, κύριε, ότι δεν θέλουμε να μιλήσουμε για το θέμα. Μα, παιδιά, αν έχετε πρόβλημα, ίσως κάνει καλό να μου το πείτε. Δεν είναι πρόβλημα. Είναι προβληματάρα. Ωραία. Είμαι όλος αυτιά. Έχω την εντύπωση ότι η Καρμενσίτα έπεσε στην παγίδα. Α, ναι. Ναι. Ευτυχώς κατάφερα να σταματήσω τη χιονοστιβάδα που παραλίγο να μας πλακώσει όλους. Μακάρι να είναι έτσι. Ναι, είμαι βέβαιη. Είμαι ήσυχη. Η Ντορίνα είπε να μην ησυχάσω καθόλου, γιατί ο κίνδυνος παραμονεύει, αλλά δεν το πιστεύω. Πιστεύω, Μπιάνκα μου, ότι δεν πρέπει να είσαι τόσο αισιόδοξη. Η Ντορίνα έχει δίκιο. Δεν πρέπει να ηρεμήσεις ούτε λεπτό. Γιατί μου το λες αυτό? Συμβαίνει κάτι συγκεκριμένο? Όχι. Τίποτα το συγκεκριμένο. Απλώς είμαι επιφυλακτικός. Για καλό και για κακό θα πάω να την ψαρέψω. Σήμερα θα κάνουμε τη χορογραφία του τραγουδιού όπως μας υπέδειξες. Φυσικά αυτή που θα τραγουδήσει θα είμαι εγώ. Πία, δεν νομίζω ότι... δεν ρώτησα τη γνώμη σου. Λοιπόν, ας αλλάξουμε θέσεις και είμαστε έτοιμες. Πίσω λοιπόν. Έλα, πήγαινε πίσω. Πήγαινε. Porque nosotras somos gente cool, gente que siente con sangre caliente, que quiere hacerse oír. Sea como sea, aquí no entran feas. Pa' que lo veas te voy a mostrar. Mira esa fea, aquella otra fea. Aquí no pueden entrar. Nadie pasa de esta esquina. Aquí mandan las divinas. Porque somos gasolina, gasolina de verdad. Nosotras bailamos bien, you know. Dance, dance y mucho dance. Lo que pide tu corazón. Your heart, your heart. Vamos a dar. Las divinas brillan, brillan como stars. Fuera feas, para ustedes no hay lugar. Nadie pasa de esta esquina, aquí mandan las divinas, porque somos gasolina, gasolina de verdad. Γι' αυτό τους είπα ότι θα τους αποβάλω όλους. Και, τους αποβάλατε? Συγγνώμη, Ινές, μου επιτρέπετε να σας μιλήσω για λίγο? Ναι, ευχαρίστως. Περάστε, καθηγητά, ελάτε. Ελάτε, συμπτωματικά, σας άκουσα να μιλάτε για τους μαθητές που αποβάλατε. Α, ναι, σας παρακαλώ. Ξέρετε, αυτό το θέμα με έχει αρρωστήσει. Είμαι πολύ ταραγμένη. Ναι. Γιατί ντρέπομαι για αυτό που έχει συμβεί. Δεν μπορώ να τον έχτω, καταλαβαίνετε. Ναι, ειλικρινά τα παιδιά δεν φέρθηκαν σωστά. Δεν δικαιολογείται αυτό που κάνανε. Πριν από λίγο μίλησα γι' αυτό μαζί τους. Α, ωραία. Φαντάζομαι τι θα σας έχουν πει. Ότι είμαι μια μάγισσα που τους τιμώρησε αδίκως, όχι. Αντιθέτως, μάλιστα. Μου είπανε ότι έχετε απόλυτο δίκιο που τους αποβάλατε. Αλήθεια? Αυτό σας είπαν? Ναι, Ινές. Τα παιδιά έχουν συνειδητοποιήσει ότι κάνανε ένα πολύ μεγάλο λάθος. Πιστεύω πως σε αυτές τις περιπτώσεις πρέπει να τα ζυγίζουμε λίγο τα πράγματα και τις καταστάσεις. Τι θα κάνατε εσείς, τι συνιστάτε, τι νομίζετε ότι πρέπει να κάνω, πείτε μου. Ναι. Με όλο το σεβασμό, ναι. Ναι, πείτε μου. Εγώ φυσικά θα τιμωρούσα αυστηρά τους μαθητές. Αχα. Αλλά δεν θα τους έδιωχνα βέβαια από το σχολείο. Αχ, δεν ξέρω. Χερμά, εσύ τι λες? Συγγνώμη κυρία, αλλά πιστεύω ότι η πρόταση του Μπαρκαρόλη είναι απαράδεκτη. Αν υποχωρήσετε μετά από όσα έκαναν, είναι σαν να τους λέτε εντάξει, καθίστε εδώ, κάντε ό,τι θέλετε. Εδώ είναι παιδική χαρά, όλα επιτρέπονται, ζήτω η αναρχία. Όχι. Έχεις δίκιο, συμφωνώ μαζί σου. Έτσι είναι, κύριε καθηγητά. Με μεγάλη λύπη σας λέω ότι η απόφασή μου δεν αλλάζει. Εντάξει.
Μακάρι ο Μπαρκαρόλι να μεταπίσει την Ινές. Μακάρι, αλλά είναι δύσκολο. Τώρα που έρχεται ο Ματίας από τις Ηνωμένες Πολιτείες, με αποβάλλουν από το σχολείο. Ο μπαμπάς θα με σκοτώσει. Ναι, τη βάψαμε. Παιδιά, έρχεται ο καθηγητής. Συγγνώμη. Τι συνέβη, κύριε? Τι? Δεν τα κατάφερα, παιδιά. Δεν μπόρεσα να τη μεταπίσω. Και με βάλανε να χορέψω πίσω από όλους, σαν να ήμουν η τελευταία γλάστρα. Δεν ξέρεις πόσο ταπεινωτικό ήταν. Απέσιο. Αγάπη μου, πιστεύεις ότι μετά από τόσα προβλήματα που έχω πρέπει να κάθομαι εδώ να ακούω να παραπονιέσαι για τις ανοησίες που μου λες, Αντωνέλα? Ανοησίες είναι αυτές που λες εσύ. Ξέρεις πόσο σημαντικός είναι για μένα ο χορός, πόσο σημαντικό είναι το τραγούδι, τα ρούχα. Κοίτα αυτά εδώ τα αθλητικά, μαμά. Χάλια είναι. Δεν μπορώ να φοράω τέτοιες αηδίες. Τώρα φταίω εγώ για όλα. Πνίγεσαι σε μια σταγόνα νερό, Αντωνέλα. Όχι, σε μια σταγόνα όχι. Σε μια δεξαμενή νερού. Είναι τρομερό για μένα, είναι ό,τι χειρότερο μου συνέβη. Άσε που τώρα έρχεται ο Ματίας και αν δει το DVD και μάθει ότι η Κλεοπάτρα είναι η Πάτη, θα με χωρίσει. Θα χωρίσουμε. Δεν θα είμαστε ποτέ ξανά μαζί, ποτέ ξανά. Πες μου, τι θα έκανες αν ο Λεάνδρος σε άφηνε για την Κάρμεν? Α, όχι, αγάπη μου. Εμένα ο Λεάνδρο δεν θα με αφήσει. Αχ, μην κλαις, Ζωζέ. Θα δεις ότι θα βρεθεί ένας τρόπος να φτιάξουν τα πράγματα. Όχι, Πάτη, τίποτα δεν θα τακτοποιηθεί. Ο Μπαρκαρόλι προσπάθησε να μιλήσει με την Ινές και δεν κατάφερε να την κάνει να αλλάξει γνώμη. Ο μπαμπάς θα με σκοτώσει. Όχι, Ζωζέ. Να τους πεις ότι σου έλειψε πάρα πολύ ο αδερφός σου, ο Ματίας. Οι γονείς μου είναι συντηρητικοί. Δεν θα δεχτούν να μ' ακούσουν. Αυτό που με φοβίζει είναι να μην με στείλει μακριά όπως έκανε με το Μάτι. Αχ, όχι, Ζωζέ, σταμάτα να κλαις. Σε παρακαλώ πολύ. Σταμάτα να κλαις. Θα κάνω ό,τι είναι δυνατόν να μην σε αποβάλουν από το σχολείο. Δεν θα σε διώξουν από το σχολείο, εντάξει? Ευχαριστώ, Πάτη. Φεύγω τώρα, μήπως και ηρεμήσω λίγο. Σταμάτα να κλαις, γιατί στεναχωριέμαι. Μην ανησυχείς. Πάτη. Α, Λέανδρο. Τι συνέβη? Γεια σου, γεια. Είσαι καλά? Θυμάσαι που είπες ότι μπορώ να βασίζομαι πάντα πάνω σου? Ναι, φυσικά. Ωραία. Τι συμβαίνει? Χρειάζομαι τη βοήθειά σου. Άμεσα. Κοιτάξτε εκεί. Το ύφος που έχει ο Λεάνδρο όταν είναι με τη μικρή. Ναι, σαν χαζομπαμπάς, Κορίτσια, περιμένετε. Τι? Λούρδες, δεν της είπες αυτό το κουτσομπολιό που σου είπε η υπηρέτριά σου? Ποιο? Δεν σου είπα. Φυσικά δεν σου είπα, γιατί είσαι τόσο αναστατωμένη από τότε που έφυγε ο γιος σου. Ναι, με έχει αναστατώσει πολύ το θέμα. Πες μου, Λούρδες, πες μου, φτιάξε μου τη μέρα. Πες μου τα όλα, έλα. Ωραία. Λοιπόν, μου είπε η υπηρετριά μου ότι της είπε η Πετρίνα πως η Μπιάνκα και ο τύπος που του νοικιάζει το σπίτι, αυτός ο Ανδρές που είναι με την άλλη, ότι η Μπιάνκα και ο Ανδρές έχουνε δεσμό. Η Μπιάνκα και ο Ανδρές? Ναι, εσύ μου, αυτό μου είπε. Αν είναι δυνατόν, μπορείς να πιστέψεις πως αυτή η γυναίκα που δεν αξίζει απολύτως τίποτα έχει τόσους άντρες να τρέχουν πίσω της? Καλά, με συγχωρείτε, κορίτσια. Κάτι πρέπει να έχει κι αυτή, γιατί όλους όσους έχει δίπλα της είναι σκέτη κούκλοι. Ναι. Κάρμεν, μπορείς να έρθεις εδώ για λίγο? Μπορείς να το αφήσεις για αργότερα? Δεν είναι κανείς εδώ, δεν είναι δυνατόν. Ήρθα να σε δω και δεν μου δίνει σημασία. Είσαι αδιάφορη. Ξέρεις, έχω πολλά προβλήματα. Τι προβλήματα έχεις? Δεν θέλω να σε κουράζω, γιατί έχω προβλήματα με το Λεάνδρο. Καλύτερα να μην σου πω. Όχι, πες μου, σε παρακαλώ, πες μου. Εντάξει, μου φάνηκε περίεργο που είπε με τόση σιγουριά στη μικρή ότι δεν είναι πατέρας της. Γιατί σου φάνηκε περίεργο? Αυτό είναι το περίεργο, ότι ποτέ δεν είδα τόσο σίγουρο το Λεάνδρο. Καλά τώρα. Μπορεί να ξέρει κάτι που δεν γνωρίζεις. Γι' αυτό είναι σίγουρος. Γιατί μπορεί να έχει αποδείξεις. Αποδείξεις πώς? Τι αποδείξεις? Πώς αποδείξεις? Δεν ξέρω, ίσως να έκανε εξετάσεις από μόνος του. Μάλλον γνωρίζει κάτι που εσύ αγνοείς. Λες να έκανε τεστ DNA χωρίς να μου πει τίποτα? Μα Πάτη, αυτό που κάνανε τα παιδιά ήταν σοβαρό. Ναι, γιατί τα παιδιά πιστεύουν ότι ήταν άδικο που ο πατέρας του Ματίας τον έστειλε στις Ηνωμένες Πολιτείες. Πες μου, ποιους θα διώξουν, τη Ζωσεφίνα και ποιους άλλους? Και όλους τους φίλους του Ματίας. Το Φακούντο? Και αυτόν, και το Φακούντο, ναι. Πολύ καλό αυτό. Σου υπόσχομαι ότι θα της μιλήσω. Στο υπόσχομαι. Ευχαριστώ.
Αυτό εννοείς δηλαδή, ότι έκανε τεστ DNA χωρίς να μου πει τίποτα? Όχι, τι λες, δεν ήθελα να πω αυτό. Ωραία, και τι ήθελες να πεις? Γιατί από όσο θυμάμαι μίλησες για εξετάσεις. Τι είδους εξετάσεις? Η μόνη εξέταση που δείχνει ποιος είναι ο πατέρας είναι το DNA. Αν κάνω λάθος, πες μου, υπάρχει κι άλλη λάθος, αλλά δεν ήθελα να πω αυτό. Κάτι άλλο ήθελα να πω. Τι, λέγε λοιπόν. Δεν ξέρω, Κάρμεν, δεν ξέρω. Ίσως είναι βέβαιος για κάτι που αγνοείς. Ξέρεις τι συμβαίνει, το Λεάνδρο δεν το ξέρω. Ούτε με νοιάζει να το γνωρίσω, δεν είναι φίλος μου. Δεν ξέρω γιατί λέει ό,τι λέει και γιατί κάνει ό,τι κάνει. Το μόνο που ξέρω είναι ότι εδώ συμβαίνει κάτι παράξενο. Γιατί παράξενο? Τι παράξενο, μίλα. Παράξενο είναι ότι κάποιος της ηλικίας του τόσο μεγάλος δεν έχει παιδιά. Τόσο μεγάλος? Ίσως ο καημένος δεν μπορεί να κάνει παιδιά. Μεγάλη πια! Μεγάλη! Τρελάθηκα με τον τρόπο που χειρίστηκε την Αντωνέλα. Επιτέλους κάποια την έβαλε στη θέση της. Και αυτή δεν μπορούσε να είναι άλλη από μένα. Η πιο τέλεια αλλά divina από όλες. Αχ, ναι, υποφέρει η Αντωνέλα. Αχ, η καημενούλα, η Άντο. Δεν τη λυπάσαι καθόλου. Αυτή που μας εξέπληξε με το μυστικό της Κλεοπάτρας ήταν η χαζή η Πάτη. Αυτό το DVD είναι θησαυρός, αγάπη μου. Της κάνω παπαδίτσα, θα την καταστρέψουμε όποτε θέλει. Για περίμενε, το έχεις κρύψει πολύ καλά. Εννοείται, κοπέλα μου, τι είναι αυτά που λες τώρα? Το κουβαλάω πάντα στην τσάντα μου για να μην μου το πάρει κανένας. Σωστά, έτσι δεν θα το κλέψει ποτέ κανείς. Εννοείται. Κάποια άλλη θα το κλέψει και αυτή είμαι εγώ. Σταμάτα, τρελάθηκες. Και είδα, πες μου τι δεν συμβαίνει αυτό σε μένα. Τι στέκεσαι εκεί, τρέχα. Ξεμόνιασε την, κυνήγησε την, έλα, τρέχα. Μαμά, καταλαβαίνε, εγώ δεν θέλω να ανακατευτώ. Ναι, καλά κάνεις, γιατί δεν θα στο επέτρεπα. Ξέρεις ότι δεν θέλω να μπλέκονται στα πόδια μου. Ναι, ακριβώς. Πάντως πιστεύω ότι πήρες μια λανθασμένη απόφαση και ακόμα προλαβαίνεις να κάνεις πίσω, να αναιρέσεις την αποβολή των παιδιών. Πες μου, Λεάνδρο, ποιος σε έστειλε? Μαμά, αν διώξεις το Φακούντο, νομίζω ότι θα της κακοφανεί της Μπιάνκα και δικαιολογημένα θα μου δημιουργήσει σοβαρά προβλήματα. Ναι, τώρα που το θέτεις έτσι έχεις δίκιο, ναι. Αν πάλι δεν τον διώξεις, δεν μπορείς να διώξεις και τα άλλα παιδιά, θα ήταν άδικο. Είναι απόλυτα λογικό αυτό που λες. Ναι, παραδέχομαι και πάλι ότι έχεις δίκιο. Ναι. Ξέρω ότι ήταν σοβαρό αυτό που κάνανε, αλλά το κάνανε από αγάπη. Μαμά, θα το σκεφτείς ξανά για μένα? Θα το ξανασκεφτώ. Η Κάρμεν έμεινε έκπληκτη όταν άκουσε το Λεάνδρο να λέει ότι δεν είναι πατέρας της μικρής και φυσικά δεν καταλαβαίνει πώς έγινε. Φυσικά. Εσύ πώς την είδες? Ήταν καλά? Ήταν χάλια? Στεναχωρημένη θα την έλεγα. Λογικό είναι να στεναχωριέται. Πάντως ήθελε να τα ξεράσει όλα. Ναι, μου φαίνεται πως ναι. Όχι, μην το λες αυτό. Πρέπει να κάνουμε κάτι. Γιάνκα, και τα ηρέμησε. Να ηρεμήσω, ας σκεφτούμε. Ελάτε να σκεφτούμε όλοι μαζί. Γιάνκα! Δεν μπορώ να ηρεμήσω. Γιάνκα! Κοίτα πώς με έκανε. Θα πάω στο σκοπί. Εντάξει. Πρέπει να σκεφτούμε κάτι άμεσα. Δεν έχουμε να σκεφτούμε τίποτα. Πρέπει να χτυπήσουμε την Κάρμεν εκεί που πονάει και θα το κάνουμε και δύο μαζί. Δεν πρέπει να μας ξεφύγει με τίποτα. Λοιπόν, τώρα θα πας στο σχολείο και θα την παρακολουθείς, οκ? Όχι. Είναι απίστευτο. Αν δεν το είχα ακούσει με τα ίδια μου τα αυτιά, δεν θα το πίστευα. Είναι απίστευτο. Τι έγινε? Αυτός ο Νάνος είναι ένας παραμυθάς, ναι. Ποιος Νάνος? Ρωτάς ποιος? Ξέρεις πολλούς Νάνους. Τον Μπαρκαρόλι, λέω. Τι? Ο Μπαρκαρόλι σε κουτσομπολεύει σε όλο το σχολείο. Γιατί λες ότι με κουτσομπολεύει, τι λέει? Κάτσε εκεί που είσαι, γιατί αν στο πω και είσαι όρθια, θα πέσει στο πάτωμα, ξέρει. Λέει παντού ότι τον φίλησες. Το πιστεύεις? Μπορείς να μου πεις πώς το έκανες αυτό, τι έκανες? Τον έβαλες σε σκαμπό, κόντινες ξαφνικά ή αυτός ψήλωσε? Μήπως έφερες κάλα από το σπίτι του ή έφερες σκηνή για να σκαρφαλώσει? Δεν το πιστεύω. Είναι απίστευτο. Όχι, δεν το πιστεύω. Θα τον σκοτώσω. Μα το Θεό, θα τον σκοτώσω. Ναι. Τώρα του ήρθε να πάρει τηλέφωνο. Ναι, τώρα βρήκε που είμαστε τόσο στεναχωρημένοι. Θα με πιάσει η λεμαρχία μου και θα τα φάω όλα. Στάσου, Σάντι, στάσου. Όχι. Ηρέμησε. Αχ, παιδιά, νομίζω πως ο σκύλος μου θέλει να βγει. Πατή. Όχι, δεν θα κάνει κάτι. Πήγαινε στον κήπο. Αν η μάνα μου δει έστω και μια τρίχα θα τρελαθεί. Αχ, καλά. Όταν τρέμει, ξέρω ότι θέλει να πάει για πιπί του. Θα τον αφήσω στον κήπο. Άντε, Μάτι, άντε. Άντε στον κήπο. Συγχωρήστε με, παιδιά, αλλά δεν μπορούσα να μην μιλήσω. Δεν πειράζει.
Τι σου είπε η μητέρα σου τελικά? Θα μας διώξουν. Δεν θα μας συγχωρήσει. Δεν μου είπε τίποτα από αυτά. Στην πραγματικότητα μου είπε ότι θα το σκεφτεί, αλλά αυτό για τη μαμά μου είναι πολύ καλό. Αχ, ναι. Μακάρι να το σκεφτεί γρήγορα, γιατί δεν έχω πολύ χρόνο. Ειλικρινά σας λέω, δεν μπόρεσα να κάνω πολλά. Πάντως, ευχαριστήσουμε για όλα. μακάρι να αλλάξει γνώμη. Μακάρι. Ο Λεάνδρο μπορεί να κάνει παιδιά, μπορεί. Η μόνη που μπορεί να το βεβαιώσει είμαι εγώ. Δεν ξέρω, ίσως μπορούσε και τώρα δεν μπορεί. Ξέρω κάποιον που μπορούσε, αλλά μετά από ένα ατύχημα δεν μπορούσε πια. Τι να πω, ίσως έπεσε από άλογο, σαν τον Περόν. Μα ο Λεάνδρο δεν νομίζω να κάνει υπασία. Άσε που δεν μοιάζει με τον Περόν. Κάτι συμβαίνει και είναι βέβαιος. Για τον Περόν? Όχι, ξέρω ότι μπορεί να είναι Άσλι. Παλιά η Μπιάνκα είπε ότι ήταν σίγουρη πως ήταν έγκυος, αλλά μετά τζίφος. Ίσως να μην ξέρει ότι ο Λεάνδρο δεν μπορεί να κάνει παιδιά και ο καημένος δεν τολμάει να της το πει. Ναι, αν ισχύει αυτό, η Πάτη είναι η μόνη ευκαιρία που έχει ο Λεάνδρο να γίνει πατέρας στη ζωή του. Αν είναι έτσι, τότε εγώ θα αποδειχθώ μεγάλη γαϊδούρα. Φυσικά. Που του κρύβω την αλήθεια. Αχ, Καρμενσίτα, ήρθε η ώρα να μιλήσεις, Έχεις δίκιο. Πρώτα όμως πρέπει να μάθω την αλήθεια. Ναι. Σκεφτόμουν κάτι. Ξέρεις, νομίζω ότι είναι παρατραβηγμένο το σχέδιο να απαγάγουμε αυτή την άσχημη τη μικρή Πάτη. Γιατί να είναι τραβηγμένο, δεν νομίζω ότι... Τελικά έχεις δίκιο. Φυσικά. Για πρώτη φορά έχεις απόλυτο δίκιο. Η αλήθεια είναι ότι αυτή την... Ω, παλιό σκύλο! Άντε φύγε από εδώ! Κοίτα πως τα χαλάει όλα. Τα έχει με τον κήπο της Μπιάνκα, θα το σκοτώσω. Φύγε από εδώ, τι λέει! Φύγε! Σε ευχαριστώ που μου δώσες μια... Όχι, μην τον διώχνεις, Ξέρω ποιο θα παγάγουμε. Ναι. Ναι. Ω, τι υπέροχη έκπληξη, ζωή μου, γλύκα μου, σοκολατάκι μου, ήρθε στην κατάλληλη ώρα. Μόλις έκανα μπάνιο. Είσαι κουτσομπόλης. Πώς? Είσαι κουτσομπόλης. Ναι, Κάρμεν, τι συμβαίνει? Σε ακούω στεναχωρημένη. Συμβαίνει κάτι? Είσαι στο σχολείο? Όχι, μην ανησυχείς. Όχι, έρχομαι από εκεί. Ναι, έλα, Πολ. Άκουσέ με, ο Λεάνδρο φεύγει για να πάει στο σχολείο να δει την Κάρμεν. Έχεις λύσει το ζήτημα, έτσι? Down! Το έχω λύσει, Ντορίνα. Όλα είναι έτοιμα. Μην καυγείς, αγόρι μου. Down! Κοίτα τι έχω για σένα. Ναι, θα σου βάλω μια αλυσίδα. Μια αλυσίδα αν το φας. Down! Just forgive me. I'm the Paul. Πάρε. Πάρε λίγο να με δαγκώσεις. Έλα στον μπαμπά. Τώρα θα μάθεις ποιος είναι ο Πολ. Και ότι τον κήπο της Μπιάνκας δεν τον πειράζουμε, γιατί ο Θεός θα σε τιμωρήσει. Ατάκτε. Λοιπόν, παιδιά, σας κάλεσα να έρθετε, γιατί σκέφτηκα σοβαρά όλα όσα κάνατε για το συμμαθητή σας. Έριξα μια ματιά στην πρόοδο που έχετε κάνει από τότε που ήρθατε στο σχολείο, τους βαθμούς σας και πήρα μια απόφαση. Δεν θα σας διώξω. Μη χαίρεστε τόσο πολύ, μη χαίρεστε. Δεν θα σας διώξω προς το παρόν, αλλά με την παραμικρή αφορμή θα σας διώξω από το σχολείο. Για πάντα. Καταλάβατε? Ναι. Όχι, να μην με ευχαριστείτε, γιατί έχω και κάτι άλλο εγώ να σας πω. Σκέφτηκα πολύ σοβαρά το θέμα και εφόσον κάνατε ένα τόσο μεγάλο λάθος, τότε πρέπει να τιμωρηθείτε. Παραδειγματικά, μόλις σας πω ποια είναι η τιμωρία, θα σας φύγει για πάντα κάθε όρεξη για απατεωνιές. Καλά δεν είναι εδώ πέρα? Για να μιλήσουμε, ωραία. Ναι, καλά είναι, γιατί έτσι κανείς δεν θα μας ενοχλήσει. Δεν είναι η τραπεζαρία. Ναι.
Και έτσι δεν μπορείς να καθαρίσεις. Ναι, γιατί αυτό που θα σου πω είναι πολύ σημαντικό. Και πρέπει να είμαστε σε ένα ήσυχο μέρος. Γιατί... Ούτε και να σερβίρεις. Ναι, ξέρεις τι συμβαίνει. Σε ακούω. Μου αρέσει να τη σκουπίζω. Λοιπόν, ήθελα να σου πω κάτι που ειλικρινά έπρεπε να στο είχα πει εδώ και πολύ καιρό. Αχα, εδώ και καιρό. Αναγνωρίζω το λάθος μου, απλώς το θέμα είναι ότι... Ναι, φυσικά. Καταλαβαίνω ότι... Είναι περίπλοκο και μου είναι πολύ δύσκολο να σου το πω. Αφού έπρεπε να το πεις εδώ και καιρό, τώρα δυσκολεύεσαι. Φυσικά, Όμως... δυσκολεύομαι. Είναι κάτι άσχημο? Όχι, άσχημο δεν είναι, όχι. Είναι καλό. Εντάξει. Είναι καλό, αλλά δύσκολο να μιλήσω. Και περίπλοκο. Τέλος πάντων θα το πω. Μπορείς να αρχίσεις από την αρχή. Καλώς, εντάξει, θα ξεκινήσω. Δεν έχεις γίνει πατέρας, έτσι? Σκεφτόμουν πόσο καλό θα ήταν να γίνεις πατέρας, Λεάνδρο. Ναι. Αυτό είναι. Δεν καταλαβαίνω που το πας. Όχι, δεν πάω. Ήρθα στο θέμα. Είναι η πατρότητα. Αυτό ήταν το θέμα. Ναι, αλλά δυσκολεύομαι να καταλάβω γιατί το λες. Αυτό που δεν μπορώ να καταλάβω είναι τι το θες το θέμα της πατρότητας. Τι θες να πεις? Κοίτα, όλο το πρόβλημα είναι το πώς. Ξέρεις, πώς να το πω. Πώς Κάρμεν, να ξεκινήσω. Τι συμβαίνει? Είναι σοβαρό? Τι θες να μου πεις? Έλα, μίλησε. Ναι, η αλήθεια είναι ότι εσύ... Συγγνώμη. Ναι? Κάρμεν, ο σκύλος σου σε λίγο θα πάθει κάτι πολύ άσχημο. Ο σκύλος σου θα γίνει σε λίγο λουκάνικο, βραστό. Τι? Αυτό που άκουσες. Σε λίγο θα τον κάνω ψιλοκομμένο κιμά. Είμαι ο μαύρος εκδικητής με τη δύναμη του κακού. Εμπρός, ποιος είναι? Πες μου ποιος είσαι. Ποιος είσαι, ποιος μιλάει, πού είναι ο σκύλος μου, πες μου πού είναι ο σκύλος. Τι συμβαίνει? Δεν ξέρω, λέει ότι έχει το σκύλο της Πάτη και θα τον σκοτώσουν. Ναι, εμπρός. Ρώτα ποιος είναι. Ναι. Έκλεισε. Θα ταξιδέψει δωρεάν στον Μπαριλότσα. Τι πολυτέλεια, Με την κρίση που έχουμε θα πας δωρεάν. Αν θέλεις να κατέβεις ή να πας τουαλέτα ή να πιεις ένα καφέ, μην κάνεις τον κόπο. Μικρέ μου, κέρδισες ταξίδι στον Μπαριλότσα.